Κρυμμένος δράκος. Η πρώτη φράση του I Ching. Μέχρι τώρα είναι γνωστό ότι το I Ching, ένα βιβλίο 3.000 ετών, από τα αρχαιότερα της Κίνας αλλά και του κόσμου, είναι ένα βιβλίο μαντικής. Σήμερα όμως αποδεικνύεται ότι στο I Ching υπήρχε πράγματι ένας κρυμμένος δράκος, όπως ανέφερε η πρώτη γραμμή του, καθώς πια ερμηνεύεται και ως ένα βιβλίο εσωτερικών πρακτικών ή αλλιώς διαλογισμών. Μια γνώση που δίνεται για πρώτη φορά στον κόσμο δημόσια εδώ και 3.000 χρόνια. Το I Ching όμως δεν είναι απλώς άλλο ένα σύστημα εσωτερικών πρακτικών που εφήβρε ένας ανθρώπινος νους, αλλά αναφέρεται σε όλες τις σημαντικές ζωτικές διαδικασίες μέσα από βαθιά παρατήρηση του πώς λειτουργεί η ίδια η φύση και η ύπαρξη. Καθώς αναπτύσσεται με τα ίδια μαθηματικά με το DNA μας και περιλαμβάνει 64 κεφάλαια, όσες και οι λέξεις στο γονιδίωμά μας, το I Ching περιγράφει τις 8 πιο σημαντικές διαδικασίες που μας δίνουν ζωή μέσα από 8 διαλογισμούς που καθένας τους αντιστοιχεί σε ένα από τα 8 τρίγραμμα και περιγράφεται από τα 8 εξάγραμμα που αντιστοιχούν στο εκάστοτε τρίγραμμο. Έτσι, βάσει της κυκλικής διάταξης των τριγράμμων στην οποία και βασίζεται, το I Ching αναδεικνύεται στο μοναδικό, αποδεδειγμένα πλήρες σύστημα διαλογισμών παγκοσμίως. Η πρώτη πρακτική είναι αυτή του τριγράμμου Sun και αντιστοιχώντας σε έναν από τους πιο γνωστούς ταοιστικούς διαλογισμούς, μας μαθαίνει να αισθανόμαστε το Tai Chi ως μια υπαρκτή οντότητα και όχι ως μια αφηρημένη φιλοσοφική έννοια, ώστε να δεχόμαστε την επιρροή του ως νερό της βροχής που πέφτει από τον ουρανό, δημιουργώντας χαλάρωση και φορεία στο σώμα. Έτσι, όπως χαρακτηριστικά αναφέρει το I Ching, δεχόμαστε το αρχέτυπο που κατέρχεται από τον ουρανό. Στη συνέχεια, μέσω του τε, όπως αυτό περιγράφεται στο I Ching όπου και πρωτοεμφανίζεται, δηλαδή όχι ως αρετή που συνήθως αποδίδεται από ύστερες παραδόσεις, τροφοδοτούμε τα κύτταρά μας ώστε να παράγουν ενέργεια ή τσι, το οποίο μέσω του Ding αποθηκεύεται στο κέντρο μας πίσω από τον αφαλό. Η πρακτική παρουσιάζεται μέσω της σοφίας του I Ching, αλλά και σε παραλληλισμό με άλλες εσωτερικές παραδόσεις. Το κείμενο των εξαγράμμων αναλύεται γραμμή-γραμμή, ιδεόγραμμα-ιδεόγραμμα, κάνοντας έτσι κατανοητούς και τους διαλογισμούς και την μαντική πλευρά του. Η ανάλυση του κειμένου λαμβάνει υπόψη και τις πιο πρόσφατες αρχαιολογικές ανακαλύψεις αρχαιότερων εκδόσεων του I Ching, όπως και την αυθεντική κατανόηση των τριγράμμων και των Πακουά, αντί για τη λανθασμένη ανάλυση που επικρατεί λόγω των 10 πτερίγων. Τώρα πια, όπως λέει και η πέμπτη γραμμή του πρώτου εξαγράμμου, ο δράκος δεν είναι πια κρυμμένος, αλλά πετά στον ουρανό. Για περισσότερες πληροφορίες και ημερομηνίες σεμιναρίων, επισκεφτείτε το iching.cloud.